Ορθόδοξος Τύπος, η μόνη ανεξάρτητη και έγκυρη εφημερίδα. Δεν φημώθηκε μέχρι σήμερα ούτε κατά τη δικτατορία. Μάχεται για την Ορθοδοξία. Αγωνίζεται για την πατρίδα. Ορθόδοξος Τύπος, κάθε Παρασκευή στα περίπτερα, στο διαδίκτυο ή μέσω συνδρομής. Καλησπέρα σας. Καλή χρονιά. Χρόνια πολλά και στην πατρίδα μας και στις οικογένειές σας και προσωπικώς στον καθένα, και να έχουμε τα προσευχάς των τριών πανεγίστων ιεραρχών, τη μνήμη των οποίων γιορτάζει η Εκκλησία μας κατά την αυριανή ημέρα. Σεβαστέ Πάτερ, αγαπητοί αδελφοί, είναι γνωστό ότι ήδη όλοι οι ιεράρχες της Ορθοδόξου Εκκλησίας της Ελλάδος, συνερθόντες σε έκτακτη Γενική Σύνοδό τους την παρελθούσα Τρίτη, 23 Ιανουαρίου 2024, κατεδίκασαν ομοφόνος το ετοιμαζόμενο από τη σημερινή κυβέρνηση νομοσχέδιο που προβλέπει νόμιμο πολιτικό γάμο ομοφυλοφίλων πολιτών της χώρας, εάν το επιθυμούν. Γάμο δηλαδή απολύτως ισότιμο από άποψη νομικής εννοίας και νομικών συνεπειών με τους εν γέννη πολιτικούς γάμους που συνάπτονται σήμερα στα δημαρχία της χώρας. Και γνωρίζετε ότι αυτό είναι ένα επιπλέον προωθητικό βήμα νέων καταστάσεων στη χώρα, μετά την αναγνώριση συμφώνου συμβιώσεως για τους ομοφύλους παλαιότερα. Επίσης, ομόφωνα κατεδίκασαν οι ιεράρχες και τις προβλεπόμενες στο νομοσχέδιο διαδικασίες αποκτήσεως από τα ομοφυλόφιλα ζεύγη σώνη και καλά και τέκνον εντός εισαγωγικών η λέξη. Σημειωτέν μάλιστα ότι οι ειδικώς γενετικές μέθοδοι αποκτήσεως τέκνων, δηλαδή όχι μόνο οι νομικές μέθοδοι υιοθεσίας, αλλά και οι αναζητήσεις από τα πολιτικώς συναπτώμενα κατά το νομοσχέδιο ομοφυλόφιλα ζεύγη εμβρίων γονιμοποιημένων σε παρένθετες μήτρες, μολονότι προευλήθησαν από την κυβέρνηση ως διαδικασίες μη προβλεπόμενες στο ετοιμαζόμενο νομοσχέδιο, κατά την οπτική μας γωνία είναι κατηγορηματικώς βέβαιο ότι ο χειρισμός αυτός από την κυβέρνηση του ζητήματος της παρένθετης μήτρας είναι μόνον προσωρινός. Αφορά δηλαδή μάλλον μόνον στην παρούσα φάση του παιγνίου σύνταξης των διατάξεων του νομοσχεδίου. Άλλωστε, σε όλους τους νόμους, όπως ξέρετε, γίνονται εκάστοτε και προσταφαιρέσεις διατάξεων κατά το κέφι συγκεκριμένων κυβερνώντων. Όμως, ειδικώς εν σχέση προς το ζήτημα της κατερμηνίαν του ομιλούντος αναγκαστικής θεσμοθετήσεως από την κυβέρνηση της αποκτήσεως τέκνων από τα ομοφυλόφιλα ζεύγη, ανοίγουμε μια παρένθεση, διαφορετικά δεν εξηγείται κατά στοιχειώδη λογική ούτε η βαθμιαίως πλήρης μετατροπή και εξίσωση του μέχρι τούδε απλού συμφώνου συμβίωσης σε γάμο, κλείνει η παρένθεση. Αφού τους αναγνωρίζουν γάμο δηλαδή, τους αναγνωρίζουν και τεκνοθεσία. Επιτρέψτε μου να σας θυμίσω και κάτι μόλις προγενέστερο. Σε εκδοθήσα ελάχιστο χρόνο πρώτης εκτάκτου συγκλήσεως σε σύνοδο για το θέμα αυτό του συνόλου των ιεραρχών, είχε αποσταλεί από τη 12μελή διοικούσα διαρκή σύνοδο, που συνέρχεται σε απολύτως τακτικά χρονικά διαστήματα, μία εγκύκλειος προς όλες τις Μητροπόλεις για το θέμα που μας απασχολεί σήμερα. Στην εγκύκλειο αυτή υπάρχει μία φράση, την οποία χωρίς να ξέρω ποιο θεοφώτιστο χέρι την έγραψε, την θεωρώ πάντως αδυσόπιτη πηξίδα, η οποία οφείλει να χειραγωγεί την συνολική κοινωνική συνείδηση. Και δεν μπορώ να καταλάβω για ποιον λόγο κάποιοι ευφυείς ευρωδιανοούμενοι
Ανάμεσά τους, επιτρέψτε μου να περιλάβω πλην του σημερινού Πρωθυπουργού και κάποιους ανεκδιήγητους τηλεοπτικούς σχολιαστές, όπως παραδείγματος χάρη είναι ο πασίγνωστος Πέτρος Τατσόπουλος, που επιμένουν ότι τάχα η θρησκεία δεν είναι ζήτημα, ακούστε, κοινωνικής συνειδήσεως, αλλά απλώς και μόνον ατομικών συνειδήσεων. Έτσι λένε οι ευρωδιανοούμενοι σήμερα. Ποια είναι η εξαίρετη αυτή φράση της εγκυκλίου των 12 τακτικών συνοδικών? Σας τη διαβάζω. Ανοίγουν εισαγωγικά. Τα παιδιά δεν είναι ούτε κατοικίδια ζώα συντροφιάς για όποιον θέλει να νιώθει κηδεμόνας, ούτε αξεσουάρ, προφανώς εννοώ στην εμφάνιση, έτσι, ούτε αξεσουάρ που θα επισημοποιήσει και θα καταστήσει κοινωνικά αποδεκτή μια νομόφιλη συμβίωση. Παρακαλώ, απαντήστε στους Μητσοτάκηδες και στους Τατσόπουλους εάν η θεοφώτιστη αυτή τοποθέτηση της Εκκλησίας μας αξίζει ή όχι να είναι κατάφωτη πηξίδα κατεύθυνσης της συνολικής κοινωνικής συνειδήσεως και όχι απλώς και μόνο ατομικός των θρησκευωμένων πολιτών. Και μόνο αυτή η φράση δείχνει πόσο φωτισμένη ήταν η γενική κατεύθυνση της εγκυκλίου. Τώρα, γιατί μετά την εγκύκλιο αυτή προς όλες τις Μητροπόλεις κατέστη απαραίτητη και μία σύγκληση του συνόλου της ιεραρχίας, ρωτήστε τον εξαιρετικά ήπιο και χαλαρό μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο, πάνω στον οποίο φαίνεται ότι ασκήθηκαν αφόρητες πιέσεις των επισκόπων, ύστερα από δημοσιεύματα ότι βλέπει μυστικά το σημερινό Πρωθυπουργό και τα λένε, ώστε να δεχθεί να συγκαλέσει το σύνολο των επισκόπων και να τους εξηγήσει γιατί τόση χαλαρότητα και η ποιότητα έναντι της εκάστοτε πολιτικής μας ηγεσίας από μέρος του. Και σταματώ εδώ για το ειδικότερο αυτό θέμα της, με συγχωρείτε, κατά τη γνώμη μου, χαλαρής συμπεριφοράς του Αρχιεπισκόπου. Ας έρθουμε τώρα στα ζητήματα επί των οποίων ο ομιλώνος νομικός έχει ειδικότερο λόγο. Πρώτον, ο επικεφαλής της σημερινής κυβερνήσεως έχει προβεί εσχάτως σε τόσο αναλφάβητες επιστημονικώς δηλώσεις επί του θέματος που σήμερα μας απασχολεί, ώστε διερωτώ με ειλικρινώς ποια κυκλώματα του έχουν προμηθεύσει τους συμβούλους τους οποίους έχει. Σταχυολογώ. Πρώτον, όλοι οι πολίτες είναι ίσοι. Ο γάμος και η οικογένεια είναι αναφέρετο δικαίωμα κάθε πολίτου. Δεν επιτρέπεται λοιπόν να κάνουμε διακρίσεις. Αυτό απαγορεύεται από τα διεθνή πρωτόκολλα περί ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Όμως, κλείνουν εδώ τα εισαγωγικά. Όμως, η θεμελίωση σε διατάξεις τρεχόντων νόμων του δικαιώματος της ισότητος απαιτεί την ύπαρξη ακριβώς των ίδιων προϋποθέσεων για την αναγνώριση τέτοιου δικαιώματος. Θα σας φέρω κάποια παραδείγματα. Γνωρίζουμε όλοι ότι η άδεια του επαγγέλματος του ταξιτζή πώς κλείνουμε, κύριε Βασιλόπουλε, για να μην... ωραία, εντάξει. Απαιτεί συγκεκριμένες προϋποθέσεις χορήγησης αυτή η άδεια. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι κάποια στιγμή στη Συνομοσπονδία Εργατών Ελλάδος ή σε υπαλληλικές ενώσεις μισθωτών, ακόμη και σε ενώσεις ελεύθερων επαγγελματιών, οι συνδικαλιστές σκαρφίζονται να προβάλλουν αίτημα γενικής κινητοποίησης, ώστε να ζητηθεί από την πολιτεία να νομοθετήσει ένεκα, ας πούμε, καθολικής οικονομικής δυσπραγίας και δυστυχίας. Σύστημα χορηγήσεως αδειών ταξί και σε ιδεώτες και σε ιδιώτες ενδιαφερομένους, χωρίς όμως οι ενδιαφερόμενοι να παραιτούνται από τη δουλειά τους για να γίνουν ταξιτσίδες. Τι θα ήταν άραγε αυτό? Διεκδίκηση δικαιώματος ισότητος ή ανέσχυντη διεκδίκηση πειρατικών δικαιωμάτων?
διεκδίκηση ισότητος ή διεκδίκηση παρανομίας που επιστημονικώς έχει χαρακτηριστεί αθέμητος ανταγωνισμός. Και ας υποθέσουμε ότι μια κυβέρνηση το κοιτά το ζήτημα από εδώ, το κοιτά από εκεί και τελικώς υιοθετεί το αίτημα και η ίδια κάποια στιγμή για λόγους τάχα ισότητος των πολιτών στις επιλογές τους. Για να έχουν φερειπίν όλοι οι πολίτες δικαίωμα να μεταφέρουν αλληλεγγύως τους συμπολίτες τους οπουδήποτε, ακόμα και σε νοσοκομεία, έναντι αμοιβής. Θα το δεχόμασταν, σεβαστοί και αγαπητοί μου, αυτό το κατάντημα? Και ένα ακόμη παράδειγμα. Υπάρχουν δεκάδες ιδιωτικά φροντιστήρια μαθητών και φοιτητών στη χώρα. Πώς θα σας φαινόταν εάν για λόγους τάχα ισότητος των φροντιστών που εργάζονται σε αυτά με τους εκπαιδευτικούς δημοσίους υπαλλήλους ζητούσαν φορτικώς οι φροντιστές να αναγνωριστούν προσωπικώς ως ισότιμοι των καθηγητών σε ιδιωτικά γυμνάσια και λύκεια. Οι δε διδάσκοντες σε πανεπιστημιακά φροντιστήρια να αναγνωριστούν ως, εάν είναι δυνατόν, ισότιμοι των βάση διδακτορικού διπλώματος διδασκόντων στις ανώτατες σχολές. Επίσης πάλι ο Πρωθυπουργός, αναφερόμενος στην ευτυχία όλων των ανθρώπων, έχει πει: τα καταγράφω όπως τα είχα ακούσει εγώ. Είναι ζήτημα ίσης μεταχειρήσεως των πολιτών μας, η μεριμνά μας για την ευτυχία όλων τους να επιλέγουν τον ή την σύντροφό τους. Εντάξει, ο ομιλών δεν έχει χρονικό περιθώριο στην παρούσα ομιλία να φιλοσοφήσει ή να θεολογήσει περί ευτυχίας. Θα πω μόνον ότι ως Ορθόδοξος Χριστιανός εμπιστεύομαι απολύτως τον Άγιο Τριαδικό Θεό και την ερμηνευτικώς εν Αγίο Πνεύματι αποφαινομένη Ορθόδοξη Αποστολική Εκκλησία του να υποδεικνύουν στην κοινωνία πώς οικοδομείται η ανθρώπινη ευτυχία. Θα ομιλήσω όμως ως νομικός ερωτώντας το εξής: γιατί άραγε η ευτυχία δύο ανθρώπων οικοδομείται απαραίτητος επί τη βάση των διατάξεων κάποιου νόμου? Είναι τόσο βέβαιοι οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας που θα υπερψηφίσουν το νομοσχέδιο για το οποίο σήμερα συζητούμε, ότι το να ευτυχεί κανείς είναι ζήτημα νόμου? Εντάξει, υπάρχουν κάποιοι απλώς συνενούντες προς συμβίωση ενήλικοι, αλλά και κάποιοι επιπλέον όντως ακόμη ανήλικοι, είτε προβλέπει τη συμβίωση αυτή κάποιος νόμος, είτε όχι, οι οποίοι πιθανώς να νιώθουν ανεξαρτήτως εάν δικαίως ή αδίκως ευτυχείς, σε εισαγωγικά βέβαια η λέξη. Όπως υπάρχουν σήμερα και κάποιοι νυμφευμένοι με την ήδη ισχύουσα ανέκαθεν νομοθεσία, οι οποίοι τελικώς δυνατόν να έχουν καταντήσει για διαφόρους λόγους δυστυχείς, πάλι σε εισαγωγικά η λέξη. Επομένως, η νομιμοποίηση της σχέσεώς μας με κάποιον άνθρωπο, και προκειμένου για το συγκεκριμένο θέμα που συζητάμε, με τον ή την σύζυγό του κάποιος, δεν είναι ζήτημα του τι προβλέπει ένας νόμος. Αφήνω επίσης ότι υπάρχουν κάποιες ισχύουσες από μακρού χρόνου και στη χώρα μας νομοθετικές διατάξεις που επιτρέπουν την τήρηση κοινών τραπεζικών μεταβιβασμών, την εικονική μεταβίβαση ακινήτων, στην πραγματικότητα δηλαδή δωρεών, μεταξύ συνενούντων ενηλίκων. Αν λοιπόν κάποιος επιθυμεί να εγγράψει ως συνδικαιούχο στον τραπεζικό του λογαριασμό ή στο ακινητό του οποιονδήποτε ενήλικον, προκειμένου να του εξασφαλίσει και οικονομική ευτυχία, ανεξαρτήτως εάν αυτός ο άλλος ανήκει στο αυτό ή στο άλλο φύλο, είναι απολύτως ελεύθερος να το κάνει. Με μόνο περιορισμό την νόμιμη τουλάχιστον μοίρα βιολογικών τέκνων του ή νομίμου κατά την ήδη ισχύουσα νομοθεσία μας συζύγου.
Σημειώνω μάλιστα ότι κάποιοι στο σημερινό ανελαίτητο δυτικό κόσμο αφήνουν περιουσίες μέχρι και στα ζώα τους, χωρίς κανένα απολύτως κόλλημα νόμου, ασχέτως προς ενδεχόμενο κόλλημα ομαλής εγκεφαλικής λειτουργίας. Επιπλέον, εάν κάποιος από τους συμβιούντες ενηλίκους αρρωστήσει ελαφρώς ή βαρέως, τι άραγε εμποδίζει τον άλλον υπό το καθεστώς της ήδη ισχύουσας νομοθεσίας μας, από το να του συμπαρασταθεί παντιοτρόπος? Ο νόμος δεν επιβάλλει ειδική συγγενική ή έτερη νομική σχέση με τους ασθενείς για να αναγνωριστούν οι απλοί φίλοι τους ως δικαστικοί εκπρόσωποι και συμπαραστάτες, ή ακόμη και ως κηδεμόνες τους. Όμως, και πάλι, το βίωμα της ευτυχίας, ακόμη και αν στα προηγούμενα παραδείγματα είναι πιθανό ότι υποβοηθείται με κάποιες νομοθετικές διατάξεις, δεν εξαρτάται όμως ούτε κατά ορισμό, ούτε κατά πλήρες περιεχόμενο από τις σχετικές νομοθετικές προβλέψεις. Είναι τελείως άλλης τάξης βίωμα, καθαρός υπαρξιακού περιεχομένου και υπαρξιακών διαστάσεων. Ανεξαρτήτως όμως από το γεγονός ότι η ισότητα στην εξασφάλιση της ευτυχίας των ανθρώπων στις προσωπικές και οικογενειακές τους σχέσεις είναι ζήτημα που δεν αφορά νόμους ή τις σημερινές εμανείς μέχρι αλαζονίας, επιτρέψτε μου το χαρακτηρισμό, σας παρακαλώ, έχουμε την ελευθερία να εκφραζόμαστε όλοι, οι επιστήμονες, διανοούμενοι κτλ. Συγχωρήστε με και εμένα. Λοιπόν, δεν αφορά λοιπόν το ζήτημα της ευτυχίας τις σημερινές εμανείς μέχρι αλαζονίας πρωθυπουργικές θεωρίες περί ισότητος, αλλά αφορά τις διαπροσωπικές και κοινωνικοηθικές, φιλοσοφικές και θρησκευτικές αφετηρίες των ανθρώπων ως προς τη βίωση της ευτυχίας. Υπάρχει επιπλέον και μία μείζον, σε πρώτη στο μάλιστα βαθμό, νομική αφετηρία προβληματισμού, που θα όφιλε να έχει συνεγείρει από μακρού τον σημερινό Πρωθυπουργό και την κυβέρνησή του. Είναι το ισχύον σύνταγμα της χώρας και οι ειδικές προβλέψεις του επί της ενίας του όρου γάμος και του όρου οικογένεια. Στο κείμενο του ισχύοντος συντάγματος, ο Πρωθυπουργός και η κυβέρνησή του θα όφυλαν πρωτευόντως να έχουν καταφύγει, ώστε να ελέγξουν με τα πάσης προσοχής, εάν το Σύνταγμα τους δίδει το δικαίωμα να ομιλούν περί ισότητος, ετεροφύλων και ομοφύλων ζευγών, ως προς το δικαίωμα συνάψεως σχέσεως συμβιώσεως, η οποία είναι αδύνατη ισοδυνάμως να χαρακτηριστεί γάμος, και ως προς το δικαίωμα καθιδρύσεως του θεμελιακού κατά το Σύνταγμα της χώρας κοινωνικού θεσμού, που ονομάζεται συνταγματικός οικογένεια. Δυστυχώς ο ομιλών είναι υποχρεωμένος να σας δηλώσει με κάθε κατηγορηματικότητα ότι εν προκειμένου το νομοσχέδιο που θα κατατεθεί εντός των ημερών προς συζήτηση στη Βουλή είναι καταφόρος αντισυνταγματικό για τους εξής λόγους. Στο δεύτερο μέρος του ισχύοντος συντάγματος και υπό τον τίτλο «Ατομικά και κοινωνικά δικαιώματα», το οποίο αρχίζει με το άρθρο 4, του συντάγματος και τερματίζεται στο άρθρο 25, καταγράφονται με κάθε δυνατή λεπτομέρεια όλα τα ατομικά και κοινωνικά δικαιώματα που έχουν οι νεοέλληνες ως πολίτες του νεοελληνικού κράτους. Ανάμεσα στα άρθρα αυτά υπάρχει και το άρθρο 21, που περιλαμβάνει 6 παραγράφους. 2 από αυτές, η πρώτη και η πέμπτη, αναφέρονται στα 2 θεμελιακά ζητήματα που ενδιαφέρουν το θέμα μας. Στο γάμο και στην οικογένεια. Σας διαβάζω και τις 2 αυτές παραγράφους για να κατανοήσετε με κάθε δυνατή σαφήνεια από το περιεχόμενό τους ότι σε καμία από αυτές δεν θεμελιώνεται απολύτως ούτε ελάχιστο δικαίωμα των ομοφυλοφίλων ζευγών να ζητούν εξισώσεις των προσωπικών τους σχέσεων χρησιμοποιώντας τον συνταγματικό όρο γάμος και τον αντίστοιχο συνταγματικό όρο οικογένεια. Παράγραφος 1.
του άρθρου 21. Διαβάζω. Ανοίγουν εισαγωγικά. Η οικογένεια ως θεμέλιο της συντήρησης και προαγωγής του έθνους, καθώς και ο γάμος, η μητρότητα και η παιδική ηλικία τελούν υπό την προστασία του κράτους. Και παράγραφος 5. Σας διαβάζω. Ο σχεδιασμός και η εφαρμογή δημογραφικής πολιτικής, καθώς και η λήψη όλων των αναγκαίων σχετικών μέτρων, αποτελεί υποχρέωση του κράτους. Κατόπιν αυτόν ρωτώ, ακούσατε πουθενά στο κείμενο των 2 παραγράφων που σας διάβασα να αναφέρεται δυνατότητα εξισώσεως της παραδοσιακής κλασικής οικογενείας που καθιδρύεται από 2 ετερόφιλα πρόσωπα, τον πατέρα και τη μητέρα, με κάποιο έτεροπλασματικό μόρφωμα οικογένειας καθιδρυόμενο από 2 πρόσωπα ομοφυλόφιλα? Είναι, σεβαστοί και αγαπητοί, δυνατό να ερμηνεύει έτσι ή εμανής έως αλαζόν σημερινή κυβερνητική συντροφιά, παρέα, έχω γράψει στο κείμενο, ότι το Σύνταγμα του δίδει εκ τούτου το δικαίωμα να επιχειρεί με καρικατούρες δικών του νομοθετημάτων, την πλήρη εξίσωση τέτοιων πλασματικών μορφωμάτων με το παραδοσιακό κλασικό είδος γάμου και οικογενείας που αποτελούν κατά την πρώτη παράγραφο, ανοίγω και πάλι εισαγωγικά, θεμέλια της συντήρησης και προαγωγής του έθνους, και κατά την 5η παράγραφο αντικείμενο σχεδιασμού και εφαρμογής δημογραφικής πολιτικής με την λήψη όλων των προς τούτο αναγκαίων μέτρων, τα οποία συνιστούν υποχρέωση του κράτους? Όχι βεβαίως. Πώς λοιπόν η κυβέρνηση, χωρίς να έχει ουδεμία προς τούτο συνταγματική εξουσιοδότηση, επιχειρεί την επιψήφιση εντελώς ασχέτου προς τις προβλέψεις του συντάγματος νομοσχεδίου? Μήπως υποθέτει ότι οι ομοφυλόφιλοι και κακοήχος αποκαλούμενοι γονέας 1 και γονέας 2 στα καινούργια αυτά δίθεν οικογενειακά μορφώματα θα δύναται να συνιστούν τουλάχιστον ισότιμες προϋποθέσεις ευεργετικής επιλύσεως, ας πούμε, του ζητήματος της εφαρμογής δημογραφικής πολιτικής? Έτσι ερμηνεύει το Σύνταγμα κυρίως ο εναμερικής σπουδάσας και τυχόν και διδακτορικού εκεί διπλώματος σημερινός νεοέλλην πρωθυπουργός? Λυπούμε βαθύτατα, γιατί το θεωρώ κατάντημα, αγαπητοί μου. Το ζήτημα βεβαίως καταλήγει να είναι εάν θα ευρεθεί ή όχι στη Βουλή κάποιος έτερος κοινοβουλευτικός παράγων, αρχηγός ας πούμε εταίρου κόμματος ή έστω απλός βουλευτής, ο οποίος να εξαγγείλει κατά την συζήτηση εκεί του αποτρόπαιου νομοσχεδίου ότι θα κάνει τα πάντα ώστε το νομοσχέδιο, εάν καταστεί τελικά νόμος, να προσβληθεί ένεκα αντισυνταγματικότητος στη δικαιοσύνη της χώρας. Και ότι επιπλέον θα προσπαθήσει να επηρεάσει και εταίρους, ώστε να επιτευχθούν και 3-4 ακόμη παρόμοιες προσφυγές. Δεδομένου ότι τη χάνω έμπειρος δικηγόρος, έστω πλέον επίτιμος, θα σας διαβεβαιώσω ότι ναι, ανοίγω εισαγωγικά γιατί είναι μια κλασική ιστορική φράση, υπάρχουν δικαστές της Αθήνας. Κλείνει τα εισαγωγικά. Είναι μια ιστορική φράση, όπως τιμητικότατα ελέγεται παλαιότερα εξ αφορμής κάποιων εκλεκτών δικαστικών λειτουργών. Αποφεύγω να σας αναφέρω τα περιστατικά γιατί δεν έχουν καμία σχέση με το θέμα μας και δεν είναι και ανάγκη. Τέλος, θα επιμείνω σήμερα και σε κάποιους ακόμη λόγους καθαρώς νομικούς, για τους οποίους δεν είναι δυνατόν να νοηθεί τέτοιος γάμος ούτε τέτοια οικογένεια. Παρακαλώ να έχετε υπόψη σας και τα εξής ακόμη. Πρώτον, αν πεθάνει ο ένας από τους 2 αναγνωριζόμενους στο επίμαχο νομοσχέδιο συζύγους, θα μπορεί, εάν τούτο ψηφιστεί στη Βουλή, ο έτερος να πάρει νομίμως τη σύνταξη του θανόντος. Φαντάζεστε όμως έτσι ότι θα πολλαπλασιαστούν στη χώρα οι περιπτώσεις κατά τις οποίες ο επιζών σύζυγος εξακολουθεί να εισπράττει έστω κατά κλάσμα τη σύνταξη του θανόντος συζύγου για άδειλο χρόνο? Είναι, λέτε, γεμάτη προς τούτο οι δημοσιονομικοί κουμπαράδες όταν ο σημερινός ΕΦΚΑ
αδυνατεί να εφαρμόσει στοιχειωδώς εκδιδόμενες ήδη δικαστικές αποφάσεις που του επιβάλλουν καταβολή μετατόκου καθυστερούμενων συντάξεων ή αναδρομικών σε νόμιμα απονεμεθήσεις συντάξεις που όμως τις έκοψαν τα περίφημα μνημόνια. Δεύτερον, όπως ξέρετε, έχει αναγνωριστεί δικαίωμα συμφώνου συμβίωσης, το είπαμε και πριν, με συμβολιογραφικές πράξεις. Όμως, τα ασφαλιστικά ταμεία δεν αναγνωρίζουν στην περίπτωση αυτή δικαιώματα επί των ασφαλιστικών δικαιωμάτων του ενός εκ των δύο συμβιούντων στα βιβλιάρια υγείας του άλλου. Και πολύ ορθώς, αφού μια αντίστοιχη συμβολιογραφική πράξη συμβίωσης μπορεί να αλλάξει σαν τα πουκάμισα μέχρι και πολλές φορές το χρόνο. Τρέχα, γύρευε. Είναι γνωστό στην νομική πιάτσα ότι μόνο συνειδητοί θρησκευτικοί γάμοι αντέχουν στον χρόνο κάπως περισσότερο από τις απλές συμβολιογραφικές πράξεις συμβίωσης ή από τους πολιτικούς γάμους. Φανταστείτε πόσο θα μπορούν να αντέχουν χρονικώς οι ομοφυλόφιλοι γάμοι, ώστε να εκθέτουν και την πολιτεία μας σε αφάνταστους δημοσιονομικούς ασφαλιστικούς κινδύνους σε θέματα υγειονομικής κάλυψης με οικογενειακό βιβλιάριο και των δύο νέου είδους συζύγων. Από εκεί και πέρα διερωτώ με πώς τα οικογενειακά βιβλιάρια και από εκεί πέρα διερωτώ με πώς τα καταφέρνει η πολυθρύλικη Ευρώπη να βρίσκει τόσους πολλούς τρόπους νομιμοποίησης νομικών και οικονομικών αξιώσεων κάθε επικραμένου, λόγω τάχα, μήπως πήγε το μυαλό σας στον κύριο Πικραμένο, το θέλει, όχι δεν αναφέρω προς αυτό, κάθε επικραμένου, λόγω τάχα έλλειψης ευτυχίας, τους ίδιους αυτούς καιρούς κατά τους οποίους ρίχνει σε νομικό και οικονομικό βάραθρο εξαθλίωσης ολόκληρους λαούς. Ρωτήστε παρακαλώ τι αντιμετωπίζουν σήμερα οι αγρότες της Γερμανίας, της Γαλλίας, αλλά και άλλων χωρών της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Όπως ξέρετε, τελευταία έχουμε αρχίσει και έχουμε κινητοποίηση αγροτών και στην Ελλάδα. Το ξέρετε αυτό πάρα πολύ καλά. Όταν τους ίδιους αυτούς καιρούς, κατά τους οποίους η Ευρώπη ρίχνει σε νομικό και οικονομικό βάραθρο εξαθλίωσης ολόκληρους λαούς, προκαλεί μέγιστα προβλήματα στο σύνολο. Ρωτήστε παρακαλώ τι αντιμετωπίζουν, αφήνω ορισμένα άλλα παραδείγματα, οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως, και συγχωρήστε με παρακαλώ διότι παρενθέτω εδώ ζήτημα άσχετο προς το θέμα μας, όπως είναι οι τελευταίες κινητοποιήσεις, αλλά λίγαν ενδεικτικό της εν γέννη αλλοπρόσελης ευρωλιγούρικης πολιτικής των εδώ ηγετών μας. Η Γερμανία, η Γαλλία και άλλες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, μεταξύ των οποίων και η Ελλάδα, αντιμετωπίζουν τραχή δημοσιονομικό πρόβλημα, ιδίως εξαιτίας μιας προσώμιας, ηθικώς εντελώς τυφλής πολιτικής σε πλήστα κρίσιμα θέματα και μάλιστα και σε θέματα γεωπολιτικής. Δεν θέλω να πω περισσότερα. Θα πω μόνο ότι τα θέματα αυτά αφορούν τη συνολική, εθνική, ιστορική και κοινωνική συνείδηση των λαών τους, όπως είναι βέβαια και το θέμα το εσωτερικό μέσα στην Ελλάδα, αλλά που έχει γίνει θέμα και ευρύτερο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με το ζήτημα της νομιμοποίησης των γάμων και του θεσμού της οικογένειας που συζητούμε. Το τρίτο, και μάλλον το συντριπτικότερο επιχείρημα όλων των λοιπόν, είναι το εξής. Σας είπα ήδη κατηγορηματικώς ότι στο σύνολο των συνταγματικών διατάξεων δεν υπάρχει ούτε ένα κόμμα ή μία τελεία που να εντάσσει στη συνταγματική έννοια του άρθρου 21 και στην κατεξουσιοδότηση του συντάγματος δυνατή νομοθετική έννοια γάμου και τεκνοθεσίας τις σωματικές σχέσεις μεταξύ δύο ομοφυλοφίλων. Την αποτρόπαιη όμως αυτή προσπάθεια προς καθιέρωση δια της Βουλής, και θέλω να σας παρακαλέσω να το προσέξετε αυτό που θα σας πω τώρα, ιδιαιτέρως, την εξέλιξη αυτή, καταβάλουν εμφανέστατα προσπάθεια,
επαναλαμβάνω, να καθιερωθεί δια της Βουλής η εξέλιξη αυτή και άλλες κατηγορίες εραστών τέτοιου γάμου και τέτοιας οικογένειας και όχι μόνο οι ομοφυλόφιλοι. Θα έχετε υποθέτω υπόψη σας ότι οι σημεοφόροι του σχετικού αγώνα είναι πλην του εν ενεργεία Πρωθυπουργού και οι κατοικοεδρεύοντες επισήμως εντός του Μεγάλου Μαξίμου περίφημοι ΛΟΑΤΚΙ. Στο ακρονίμιο ΛΟΑΤΚΙ ενδεικνύονται ανερυθριάστως και κάποιες άλλες κατηγορίες ενδιαφερομένων. Στο γράμμα λάμδα, με συγχωρείτε γιατί διαβάζω κιόλας, δεν έχω και τα γελιά για κάποιο λόγο τυχαίο. Στο γράμμα α του ακρονιμίου, οι αμφωτερόπλευροι λέγονται αμφιφιλόφιλοι επισήμως, αμφιφιλόφιλοι. Στο γράμμα ταφ, οι διασεξουαλικοί, ασχέτως ότι ακόμη δεν έχουν καταλήξει σε ποιο βιολογικό φύλο θα καταταγούν. Στο γράμμα κάπα, οι αγγλιστοί ονομαζόμενοι queers, που σημαίνει η παράξενη και αλόκοτη. Αυτό σημαίνει η λέξη queer, αγγλικά. Όποιος έχει στο σπίτι το λεξικό της Οξφόρδης σας το δει. Παράξενη και αλόκοτη. Οι queers. Τέλος, στο γράμμα του ακρονιμίου Ι, το τελευταίο γράμμα, εντάσσονται οι intersex, δηλαδή οι πηγαινοερχόμενοι ευχερέστερα των λοιπόν από φύλο σε φύλο. Προσέξτε όμως, το ακρονίμιο ΛΟΑΤΚΙ με το οποίο ο σημερινός Πρωθυπουργός φαίνεται να έχει ιδιαίτερες σχέσεις ιστορικής, στην επίσημη γραπτή και προφορική εκφορά και διατύπωσή του, συνοδεύεται μετά από το τελευταίο γράμμα που είναι το Ι, intersex όπως σας είπα, συνοδεύεται λοιπόν από ένα μεγάλο και εμφανέστατο μαθηματικό σύμβολο συν. Συν. Ένας μαθηματικό σύμβολο βέβαια, σταυρός. Λοιπόν, το οποίο σύμβολο ο κύριος Μητσοτάκης, όταν ομιλεί και ο ίδιος περί ΛΟΑΤΚΙ, το αποδίδει πάντοτε στα αγγλικά ως plus. Δηλαδή απαγγέλει ΛΟΑΤΚΙ plus. Δεν λέει ποτέ, ο Πρωθυπουργός όταν αναφέρεται σε αυτό το μόρφωμα του ΛΟΑΤΚΙ, δεν λέει ποτέ ΛΟΑΤΚΙ, λέει ΛΟΑΤΚΙ plus. Που σημαίνει και όσοι λοιποί εταίρων ειδικών κατηγοριών πλην των νυν μόνον 6 ΛΟΑΤΚΙ, προσέλθετε λοιπόν κι εσείς οι λοιποί των εταίρων ειδικών κατηγοριών να συνασπιστείτε όλοι μαζί προς νομιμοποίηση για λόγους ισότητος και των δικών σας διεκδικήσεων. Το κολοσσιαίο λοιπόν ερώτημα, στο οποίο δεν φέρεται να έχει απαντήσει ποτέ ο σημερινός πρόεδρος της κυβερνήσεως, είναι το εξής. Μήπως καλούνται άραγε να συνασπιστούν βαθμιαίως αύριο με τους νυν ΛΟΑΤΚΙ προς πλήρη νομιμοποίηση και κάποιες έτερες κατηγορίες πικραμένων, όπως παιδόφιλοι, βρεφόφιλοι, κτηνόφιλοι, γεροντόφιλοι, ίσως ακόμη και νεκρόφιλοι, για λόγους ισότητος. Πού ακριβώς το πάει η σοφή μας κυβέρνηση με αυτό το πλάς συν? Στην εκδοχή ότι το μαρτυρικό νεοελληνικό σύνταγμα επιτρέπει τάχα στις κυβερνήσεις μας την ψήφιση νόμου ώστε και οι παραπάνω πλάς δυνητικώς επιπρόσθετοι να προγραμματίζουν και αυτοί δήθεν για λόγους ισότητος και γάμους με παιδάκια, μπεμπέδες, σκυλάκια, γατάκια, ίσως και υιοθεσίες αντίστοιχου τύπου. Ήδη μετεδόθη προκαιρού, το έχω αποδελτιώσει από τον τύπο, τον αθηναϊκό τύπο αυτό που θα ακούσετε, ότι στη Γερμανία μία κυρία ζήτησε φορτικώς από το κόμμα της να καταθέσει στη Γερμανική Βουλή πρόταση νόμου ώστε να θεσμοθετηθεί η δυνατότητά της να συνάψει γάμο, όπως ακούσατε τη λέξη, γάμο σε εισαγωγικά τόπο, με το ρομπότ της. Με άλλα λόγια, λέτε να υπάρξουν βαθμιδών και προθέσεις ισότητας των πολιτών της Ευρώπης με τα μηχανήματα της AI,
AI είναι το ΑΙ, σημαίνει Artificial Intelligence, δηλαδή τεχνητή νοημοσύνη. Αλίμονο στον αποκαλούμενο δυτικό πολιτισμό, αν καταλήξουμε και εκεί. Σεβαστέ Πάτερ, αγαπητοί αδελφοί, ο ομιλών θα περατώσει την καθαρώς νομική του επιχειρηματολογία ως προς την πλήρη αντισυνταγματικότητα των χειρισμών της κυβερνήσεως σε σχέση με το υποσυζήτηση νομοσχέδιο, με ένα ακόμη τελευταίο σχετικό επιχείρημα. Ο κυβερνητικός εκπρόσωπος διακήρυξε ότι ζητήματα ατομικών και κοινωνικών δικαιωμάτων, όπως ο γάμος των ομοφυλόφιλων ζευγαριών, δεν πρέπει να επιλύονται κατόπιν δημοψηφισμάτων στη χώρα μας, όπως γίνεται αλλού. Και θα σας πω πιο κάτω. Θα σας διαβάσω σχετικώς τι ακριβώς λέει επί του ζητήματος αυτού η παράγραφος 2 του άρθρου 44 του ισχύοντος συνταγματός μας. Σας διαβάζω λοιπόν. Ανοίγουν εισαγωγικά. Δημοψήφισμα προκηρύσσεται από τον πρόεδρο της Δημοκρατίας με διάταγμα και για νομοσχέδια που ρυθμίζουν σοβαρό κοινωνικό ζήτημα, εκτός από τα δημοσιονομικά, εφόσον αυτό αποφασιστεί από τα 3/5 του συνόλου των βουλευτών, ύστερα από πρόταση των 2/5 του συνόλου. Βέβαια δεν γίνεται αυθαιρέτως, έτσι, πρέπει να το αποφασίσει η Βουλή, αλλά προβλέπεται στο Σύνταγμά μας. Και όπως ορίζουν ο κανονισμός της Βουλής και νόμος για την εφαρμογή της παραγράφου αυτής. Δεν εισάγονται μόνο κατά την ιδία περίοδο της Βουλής περισσότερες από 2 προτάσεις δημοψηφίσματος για νομοσχέδια. Δεν νομίζω ότι είναι ανάγκη να πω προσωπικώς περισσότερα από όσα σας διάβασα από το Σύνταγμα. Μόνο ένα άλλο θέμα θα σας επισημάνω. Ισχυρίζονται πολλοί ότι στην Ευρώπη πρέπει να κυριαρχεί πάνω ότι εισηγούνται κάποια κατακάθια της κεντρικής διανοήσεως στις Βρυξέλλες και όχι τα ισχύοντα στα συντάγματα των επιμέρους χωρών της Υπήρου, είτε ανήκουν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση είτε όχι. Τους διαψεύδουν όμως τα εξής αδυσόπιτα γεγονότα. Το ζήτημα συνάψεως γάμου και ιδρύσεως οικογένειας των ομοφυλόφιλων ζευγαριών επιλύθηκε στην Ελβετία με δημοψήφισμα προτριετίας, ήδη το 2021. Και ήταν καταδικαστικό. Επιλύθηκε με τον ίδιο τρόπο και στην Ιρλανδία, στην Κροατία, στη Σλοβενία. Αφήνω ότι σε άλλες χώρες που μάλιστα ανήκουν και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, απερίφθη η προοπτική γάμου και οικογένειας των ζευγαριών αυτών κατηγορηματικά από τις ηγεσίες, χωρίς καν να φτάσουν οι ηγεσίες να συζητήσουν αν θα κάνουν ή όχι και δημοψήφισμα. Αναφέρομαι στην Ιταλία, στην Ουγγαρία, στην Πολωνία. Γιατί άραγε η ηγεσία της, όχι Ρωμακαθολικής, αλλά κατά συνειδητή και συντριπτική λαϊκή πλειοψηφία Ορθόδοξης Χριστιανικής Ελλάδος, φτάνει στο σημείο να επιμένει αγρίως ότι τάχα ανοίγουν εισαγωγικά, όπως δήλωσε ο κύριος Μαρινάκης, ο κυβερνητικός εκπρόσωπος, ζητήματα ατομικών και κοινωνικών δικαιωμάτων των ομοφυλοφίλων θα επιληθούν με εφαρμογή διατάξεων των πρωτοκόλων περί ισότητας των πολιτών, δίχως να χρειάζεται να ερωτηθεί ο λαός. Ποιοι επιτέλους βρίσκονται πίσω από τις κουίντες της εδώ πολιτικής εξουσίας και κατευθύνουν με τον τρόπο αυτό τους ηγέτες μας? Τι είναι δηλαδή πλέον η Ελλάδα? Κατάντησε χωματερή των χειρότερων δυτικών βιοκοινωνικών απορριμμάτων, όταν είναι αδυσόπιτη η αλήθεια ότι η Ελλάδα είναι εκείνη που μετέδωσε στους δυτικούς τις ευγενέστερες αρχές της διεθνούς φιλοσοφίας, αλλά και τον σοφότερο θεολογικό υπομνηματισμό της κορυφαίας θρησκείας της ιστορίας του ανθρώπου που είναι ο χριστιανισμός? Διότι, όπως γνωρίζετε πάρα πολύ καλά, οι μεγάλοι Έλληνες πατέρες, τους κορυφαίους εκ των οποίων τους εορτάζουμε κατά την αυριανή ημέρα, και βάζω σε παρένθεση το ότι ξέρετε, βαθμιαίως στην εκπαίδευση πάβει η ημέρα αυτή να είναι αργία. Η τελευταία, μάλιστα, υπουργική απόφαση που έχει εκδοθεί και μάλιστα εντός της προηγουμένης εβδομάδας είναι η απόφαση να μην γίνεται και καμία σχετική, ας πούμε, αργία και σε ιδιωτικά σχολεία και σε άλλα σπουδαστήρια κτλ. Πριν τη
της πρωτοβαθμίου, δευτεροβαθμίου και τριτοβαθμίου εκπαιδεύσεως. Επομένως, το θέμα είναι πώς φτάσαμε, αγαπητοί μου, να εκλαμβάνουμε πλέον το διεθνή μας ρόλο ως απόλυτα δεκτικό της αποφοράς που αναδίδουν τα αποκρουστικά κατακάθια της σημερινής δυτικής νεοφιλελέ διανοήσεως, ηθικής και πολιτικής. Υπάρχει και μια εκ διαμέτρου διαφορετική εικόνα. Θα σας την περιγράψω. Όπως είπαμε, ναι, στη σημερινή ευρωαμερικανική δύση της Artificial Intelligence, της Silicon Valley, του Hollywood και των Βρυξελών, πριτανεύουν οι πολιτικοφιλοσοφικές, επιτρέψτε μου, μπαρούφες αδίστακτων νεοφιλελευθέρων διανομένων και πολιτικών. Ψάξτε όμως, διότι απρόσμενα θα δείτε και κάποιες άλλες πλευρές που δεν φαντάζεστε. Παράδειγμα, η πρωταγωνιστική στην αποειδωλοποίηση μέχρι τελικής πτώσεως της κάποτε σοβιετικής ηγεσίας Πολωνία. Χώρα ασυζητητή δυτική και ένας λαός σε μεγάλη πλειοψηφία με χριστιανική κοινωνική συνείδηση, ασχέτως ότι προκειμένου η Πολωνία είναι πλειοψηφικώς ρωμαιοκαθολική και όχι ορθόδοξη. Ενθυμούμε λοιπόν μία ευρεία λαϊκή συγκέντρωση στην πρωτεύουσα της Πολωνίας, Βαρσοβία, προδιετίας, η οποία είχε συγκληθεί για να διαμαρτυρηθεί ο λαός εναντίον της προθέσεως παραγόντων των Βρυξελών να εισηγηθούν και στην ηγεσία της Πολωνίας τη θεσμοθέτηση γάμου και οικογενείας των ομοφυλοφίλων. Λοιπόν, στη λαϊκή αυτή συγκέντρωση προσήλθε να μιλήσει και ο ίδιος ο εν ενεργεία και τότε και σήμερα πρόεδρος της χώρας, δηλαδή ο κύριος Ντούντα. Θα σας διαβάσω τι ακριβώς είπε στο λαό της χώρας του, τότε και σήμερα Πολωνός πρόεδρος, για την παραπάνω πρόθεση των κορυφαίων ευρωενωσιακών να επιβάλλουν στην Πολωνία τη θεσμοθέτηση γάμου και οικογένειας ομόφυλων προσώπων. Ό,τι σας διαβάσω το αντέγραψα από τα ρεπορτάζ που μετέδωσαν την ομιλία Ντούντα. Αδέλφια μου, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει βαλθεί να ξεριζώσει από τη συνείδηση των Πολωνών εκείνο ακριβώς που μας ξεσήκωσε προ λίγων δεκαετιών εναντίον του Σοβιετισμού. Τη θρησκεία μας. Αυτό που επιχειρεί όμως δεν είναι τίποτε άλλο εκτός από μια αναβίωση του άθεου μπολσεβικισμού εκδισμών πλέον αυτή τη φορά. Ακριβώς όπως το ακούσατε. Σεβαστοί πατέρες, σεβαστέ πάτερ, γιατί είστε μόνος σας απόψε εδώ, αγαπητοί αδελφοί, φτάνοντας κατόπιν όλων των προηγούμενων που ακούσατε στον επίλογο, παρακαλώ να μου επιτρέψετε, εκφεύγοντας από την ειδικώς επιστημονική νομική ανάλυση που σας έκανα, να σφραγίσω αυτή την ομιλία με μια παρατήρηση σχετιζόμενη με το τελευταίο περιστατικό που ανέφερα, την επισήμανση δηλαδή του Πολωνού Προέδρου προς το λαό του. Ξέρετε, στο δυτικό κόσμο έχουν τόσο πολύ χορτάσει από εκδημοκρατισμούς και διεκδικήσεις απίθανων ατομικών και κοινωνικών δικαιωμάτων, ώστε θεωρούν τον ατομικισμό και τον καθαρά ατομικό δικαιωματισμό ως τους δύο νέους πόλους των φιλοσοφικών και κοινωνικών διεκδικήσεων. Λένε, ακόμη και η χριστιανική πίστη και κάθε θρησκεία πρέπει να νοείται ως ατομική υπόθεση, όχι ως υπόθεση που διασχηματίζει και καθιερώνει καταστατικές κοινωνικές αρχές και αξίες. Στο λάθος αυτό η απάντηση είναι διτή. Πρώτον, δεν υπάρχει ιστορική εποχή ή περιοχή όπου οι ηγεσίες να ήσαν χωρισμένες από τα θρησκευτικά σεβάσματα των λαών τους, όπως απαιτεί εδώ ανέκαθεν η αριστερά, αλλά σήμερα απαιτεί τούτο και η σοφή νεοφιλελεύθερη δεξιά. Αρκεί κανείς να θυμηθεί την εποχή πρότυπο στις εκτιμήσεις της διεθνούς φιλοσοφίας, όσον αφορά στη σοφία και λαϊκή απήχηση των κορυφαίων ηγετών, την αρχαία Ελλάδα. Δεν υπήρχε τότε κανένα στρατιωτικο-πολιτικός ηγέτης που να απεφάσισε πόλεμο, συνθήκη ειρήνης ή σοβαρή εσωτερική νομοθετική ρύθμιση χωρίς να ερωτήσει προηγουμένως τη γνώμη των θρησκευτικών αξιωματούχων της εποχής.
ήδη των μάντεων, ακόμη και την άποψη της τελούσης πάντοτε σε κατάσταση ναρκοϊπνώσεως, όταν αποφαινόταν επί παντός επιστητού πυθίας. Όταν ο Μέγας ηγέτης, ο βασιλεύς Αγαμέμνων, ενημερώθηκε από τους μάντεις ότι δεν θα μπορέσει ο στόλος να ταξιδέψει προς την Τρία εάν δεν θυσιάσει ο ίδιος την κόρη του στην Άρτεμη, ο ταλέπορος πειθάρχησε αμέσως. Και ο στόλος στην παραλία της Μαγνησίας παρουσίαζε όπλα, καθώς τελούνταν η θυσία. Και επειδή πολύ αργότερα κορυφαίος Βυζαντινός βασιλιάς, ο Θεοδόσιος, απεφάσισε εν ονόματι της νέας θρησκείας, της θρησκείας του Ιησού Χριστού, να σφραγίσει τα μαντεία και να εξαφανίσει τις πυθίες ως φαινόμενα καταδυναστευτικά κυβερνήσεων και λαών, αρκετά μεταγενέστεροι κριτικοφιλόσοφοι ποικίλων αντιχριστιανικών νεολογισμών, ιδίως μαρξιστές και δωδεκαθεϊστές, άρχισαν να λιθοβολούν αγρίως το Θεοδόσιο ως εγκληματία κατά της ελευθερίας του πνεύματος. Συσσαγωγικά. Έτσι τον λένε το Θεοδόσιο οι ευνοδιανοούμενοι. Δηλαδή η ελευθερία του πνεύματος, τα μαντεία και οι πυθίες. Εδώ όμως θα σας πω κάτι από στήθους, γιατί δεν το έχω γράψει εδώ, και θα προσπαθήσω να το εντάξω στο χειρόγραφο της ομιλίας, αν κάποιος τη θέλει να την έχει, μέσα σε μια-δυο μέρες. Αλλά θα σας το πω γιατί το σκέφτηκα τώρα. Κοιτάξτε σας παρακαλώ. Στην αρχαία Ελλάδα εδιδάσκετο για τους 12 θεούς που, όπως γνωρίζετε, οι 12 θεοί ήταν ένας μύθος, έτσι, δεν ήταν πραγματικότητας. Εδιδάσκεται και το εξής, ότι ο Δίας ερωτεύτηκε ένα νεαρό παιδί που το λέγανε Γανιμίδη και ότι κατά κάποιο τρόπο θαυματουργικό το απήγαγε και το ανέβασε στον Όλυμπο, το Γανιμίδη. Είχαν λοιπόν και την ιδέα ότι ο πατέρας των θεών τους ήταν και έπαιζε και είχε στοιχεία παιδεραστού. Παρά τα αυτά, αδελφοί μου και σεβαστέ πάτερ, ουδέποτε οι αρχαίοι Έλληνες, παρά το γεγονός ότι είχαν φαινόμενο ομοφιλοφιλίας στον χώρο τους, στον κύκλο τους, στα γυμναστήριά τους κτλ. Ουδέποτε εσκέφθηκαν οι ηγέτες των αρχαίων Ελλήνων να κάνουν τέτοια πράγματα σαν αυτά που κάνουν οι σημερινοί Ευρωπαίοι. Οι οποίοι όχι μόνο έχουν άλλη παράδοση και άλλες υποτίθεται οικογενειακές σχέσεις, άλλο οικογενειακό πρότυπο, αλλά έχουν και μια θρησκεία η οποία τα καινούρια μορφώματα σαφώς τα αποκλείει. Σαφώς, σαφέστατα τα αποκλείει. Εδώ λοιπόν ήσαν οι ηγέτες υποχρεωμένοι να ρωτάνε τα μαντεία και τις πυθίες προκειμένου να κάνουν πολέμους σε συνθήκες ειρήνης, ουδέποτε προχώρησαν να νομιμοποιήσουν το ζήτημα της ομοφιλοφιλίας όπως παρουσιαζόταν στην αρχαία Ελλάδα, σε διάφορα στάδια. Στο δε συμπόσιο του Πλάτωνος, όπως ξέρετε, το έχετε ακούσει το έργο του Πλάτωνος, συμπόσιο. Στην πραγματικότητα ήταν το συμπόσιο του Αγάφωνος. Στο σπίτι του Αγάφωνα μαζεύτηκαν ορισμένοι διανοούμενοι της εποχής και πολιτικά πρόσωπα. Λοιπόν, για να κουβεντιάσουν τι νομίζετε, γιατί τότε τα δείπνα τους είχαν και κάποιες φιλοσοφικές συζητήσεις. Είναι από την αρχή μέχρι το τέλος το συμπόσιο του Πλάτωνα ανάλυση του ζητήματος των ομοφιλοφίλων σχέσεων. Ήταν δηλαδή εμφανές κοινωνικό στάτους η ομοφιλοφιλία στην αρχαία Ελλάδα. Παρά τα αυτά δεν τη θεσμοθέτησαν διανόμου ως γάμο και οικογένεια. Αυτό ήθελα να σας προσθέσω και θα το εντάξω στο κείμενο. Τελειώνοντας, έχω να σας πω το εξής, μόνο το εξής. Είναι το μέγιστο πάντων. Το προήμιο που οι αείμνηστοι ήρωές μας, οι οποίοι ίδρυσαν το νέο ελληνικό ορθόδοξο χριστιανικό κράτος, έθεσαν επικεφαλής του συνταγματικού μας κειμένου. Δηλαδή ένα προήμιο το οποίο παρά τις λυσαλέες εκάστοτε προσπάθειες σκοτεινών εγκεφάλων 200 τόσα χρόνια δεν έχει αφαιρεθεί από την προμετωπίδα του νεοελληνικού συντάγματος. Ανοίγουν εισαγωγικά. Είναι η πρώτη φράση που θα δείτε στην πρώτη σελίδα του συνταγματικού μας κειμένου.
εις το όνομα της Αγίας και ομοουσίου και αδιαιρέτου τριάδος. Κλείνουν τα εισαγωγικά. Κάνω λοιπόν το ερώτημα και λέω. Γνωρίζω βέβαια, γιατί το έχω διαβάσει ως πληροφορία, ότι σε επόμενη αναθεώρηση του συντάγματος θα παιχτεί και αυτό το θέμα. Θα θελήσουν να βγάλουν το προήμιο. Να είστε σίγουροι ότι όπως ήταν θαυμαστή η ανάδειξη αυτής της επικλήσεως στην πρώτη σελίδα του συντάγματός μας, στην πρώτη Εθνοσυνέλευση, έτσι θα γίνει και θαύμα και δεν θα περάσει αυτή η άποψη. Θυμάμαι τον Κατρούγκαλο, τον Υπουργό Εργασίας του ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος είχε τεθεί από τον τότε Πρωθυπουργό Τσίπρα επικεφαλής της Επιτροπής Αναθεωρήσεως του Συντάγματος, που συγκροτήθηκε τότε με πρωτοβουλία του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν προχώρησε βέβαια το θέμα. Ο ΣΥΡΙΖΑ είναι τρίτο τώρα κόμμα στις συμμετρήσεις. Αλλά θυμάμαι ότι είχα ακούσει προσωπικώς τον Κατρούγκαλο σε ομιλία του στο Πολεμικό Μουσείο και ενώπιον ιεραρχών της Εκκλησίας της Ελλάδος να λέει ότι δεν πρόκειται να εισηγηθούμε αφαίρεση του προημίου του συντάγματος, όπως μας κατηγορούν πολλοί. Δεν θα το εισηγηθούμε αυτό το πράγμα. Να δείτε λοιπόν ότι κατά πάσα πιθανότητα θα γίνει ένα θαύμα και δεν θα προχωρήσει οποιαδήποτε ελληνική βουλή, ακόμα και στο μέλλον. Ακόμα και υπό το κράτος, όσο θα διαρκέσει, δεν ξέρουμε πόσο θα διαρκέσει, της αποκαλουμένης Ευρωπαϊκής Ενώσεως, τελευταία βαίνει προς διάρρηση, το ξέρετε. Έχουν αρχίσει να γίνονται συζητήσεις ακόμα και στη Γερμανία για να προβληθεί έτοιμα αποχωρήσεως. Λοιπόν, έχω να σας πω λοιπόν ότι σας ευχαριστώ που μου δώσατε τη δυνατότητα να σας τα πω αυτά, να σας πω τις σκέψεις μου. Θα διαμορφώσω, κύριε Βασιλόπουλε, και την ομιλία που εδώ το οφειρόγραφο και με κάποια πρόσθετα στοιχεία που είπαμε εδώ και θα σας παρακαλέσω, εάν γνωρίζετε βουλευτάς και είστε όλοι επιφανείς πολίτες στην Αθήνα μας, πείτε τους ότι αυτό που πάει να γίνει είναι ένα αντισυνταγματικό έγκλημα. Και ότι υπάρχει και η πρόθεση κάποιων πολιτών να εξετάσουν το ενδεχόμενο να προσφύγουν και στη δικαιοσύνη για τη συνταγματικότητα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.